φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Τελειώνει ο Οκτώβρης, έχουν βγει τα φρούτα εποχής και τα λαχανικά. Έχω εδώ μπροστά μου να σας δείξω ρόδια, κολοκύθα, που μου την έστειλε ο θείος μου ο Πέτρος από τη Χαλκιδική. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, και την κολοκύθα και τα ρόδια, ακτινίδια και φυσικά κάστανα. Τα κάστανα έχουν βγει την προηγούμενη εβδομάδα, το Σαββατοκύριακο. Πήγαμε με την οικογένειά μου και τα παιδιά μου και τα μαζέψαμε από το Χορτιάτι στη Θεσσαλονίκη και σήμερα θα σας φτιάξω κάτι με κάστανα. Θα χρησιμοποιήσουμε και την κολοκύθα σε κάποια άλλη συνταγή ίσως. Σήμερα όμως θα φτιάξουμε κάστανα. Κέικ κάστανου. Θα μαζέψω όλα αυτά εδώ τα φρούτα, θα τα βάλω στην άκρη, θα φέρω τα υλικά για να φτιάξουμε αυτό το πεντανόστιμο, πολύ γρήγορο, εύκολο κέικ με κάστανα. Ετοιμάσει τα υλικά μας για το κέικ με κάστανα. Από πίσω τα έχω βάλει και ντεκόρ να τα βλέπετε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο. Δεν θα χρειαστούμε ούτε μίξερ, ούτε τίποτα, πετάχτηκε βούτυρο. 425 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε το βούτυρο με τη ζάχαρη. Δεν θα χρειαστούμε μίξερ, θα το κάνουμε στο χέρι. Να βάλω μια πετσετούλα από κάτω, για να μην κουνιέται το μπολ μου. Θα προσθέσουμε 4 αυγά, σιγά σιγά ένα-ένα, να τα απορροφάει και το μείγμα. Όπα, το αφήνουμε στην άκρη, το χτυπάμε. Βάζουμε και το τελευταίο, ένα-ένα τα αυγά. Ωραία. Έχουμε τώρα εδώ 500 γραμμάρια αλεύρι, φουσκώνει μόνο του, το έχω κοσκινήσει, 250 γραμμάρια γάλα και μία βανίλια. Βάζουμε τη βανίλια. Θα βάλω και τα υπόλοιπα, να ανοίξω λίγο το φούρνο να ζεσταίνεται στους 180 βαθμούς πάνω κάτω όλος ο φούρνος. Ανακατεύουμε τη βανίλια. Και τώρα θα βάζουμε ένα λάξ αλεύρι με γάλα. Ανακατεύουμε σιγά σιγά να πίνει το αλεύρι, το μείγμα μας. Ρίχνουμε ένα λάξ και από τα 250 γραμμάρια, σιγά σιγά, και θα γίνει μια πολύ ωραία αφράτη, λία ζύμη, μείγμα βασικά, για να φτιάξουμε το κέικ. Μπορείτε αν θέλετε να το βάλετε και στο μίξερ. Εγώ όσα πράγματα μπορώ να τα κάνω στο χέρι, τα κάνω στο χέρι, δεν χρησιμοποιώ το μίξερ. Βάζουμε και λίγο γαλατάκι. Άμα κουράζεστε, κάνετε και ένα διάλειμμα και συνεχίζετε. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Αφήνουμε στην άκρη το αναδευτήρι, δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Να πούμε λίγα πράγματα για τα κάστανα και να βάλουμε τα κάστανα μετά μέσα στο μείγμα. Μαζέψαμε πολύ ωραία κάστανα από το Χορτιάτι, μεγάλα, ωραία. Τα έβρασα εχθές, τα χάραξα σε 2 σημεία, τα έβαλα σε νερό αλατισμένο, τα έβρασα για 15 λεπτάκια. Όσο ήταν ζεστά, τα τύλιξα με μια πετσέτα και όσο ήταν ζεστά τα καθάρισα. Τα καθάρισα και σήμερα τα άκοψα σε χοντρά κομματάκια. Τώρα εδώ πέρα βλέπετε, κοιτάξτε. Τα έκοψα σε χοντρά κομμάτια, έβρασα 250 γραμμάρια κάστανα. Άρα βγάζοντας τα φλούδια έχουν μείνει σίγουρα 200 γραμμάρια. Από τα 200 γραμμάρια κράτησα πολύ λίγα, γιατί θα τα στολίσω από πάνω, θα τα βάλω στο κέικ. Και τώρα αυτά εδώ πέρα, τα χοντροκομμένα, θα βάλουμε λίγο αλευράκι, μισό κουταλάκι αλεύρι.
θα τα ανακατέψετε. Έτσι. Και αυτά εδώ πέρα θα τα προσθέσετε τώρα, αυτό να το αποσύρουμε, να πάρουμε τη μαρίζα, μέσα στο μείγμα μας. «15 λεπτάκια είναι αρκετά για να βράσουνε, γιατί εμείς δεν θέλουμε να τα... αν θέλαμε να τα φάμε κανονικά βρασμένα, θα τα βράζαμε άλλο ένα δεκάλεπτο, δηλαδή κάπου 25 λεπτάκια, 20 με 25 λεπτάκια. Με 15 λεπτά που τα βράσαμε ήταν τόσο όσο να ανοίξουνε από εκεί που τα χαράξαμε, σε ζεστή πετσέτα μέσα και βγάζοντας τους ατμούς αυτά ανοίγαν πιο πολύ και έτσι πως ήταν ζεστά τα καθάριζα. Κατευθείαν ξεφλουδίστηκαν. Μπορείτε, αν δεν έχετε κάστανα και δεν βαριέστε τη διαδικασία του να τα βράσετε και να τα ξεφλουδίσετε, υπάρχουν στο σούπερ μάρκετ βρασμένα κάστανα. Και εγώ την πρώτη φορά παιδεύτηκα, είχα κάνει πάρα πολλά κάστανα, τα έβρασα να τα ξεφλουδίσω και την άλλη μέρα ο πεθερός μου έφερε ένα σακουλάκι βρασμένα έτοιμα από το σούπερ μάρκετ. Και λέω, εντάξει, υπάρχουν και βρασμένα έτοιμα στο σούπερ μάρκετ. Που είναι εξίσου καλά, δεν έχουν θέμα. Τώρα τα κάστανα που βάλαμε μέσα εδώ τα ανακατεύουμε και έχουμε έτοιμο το μείγμα. Έχουμε πάρει τώρα, θα πάρουμε μια φόρμα. Φόρμα του κέικ. Την έχω βουτυρώσει. Έχω βάλει αλευράκι, την έχω τινάξει για να μην κολλήσει το κέικ μας. Εύχομαι να μην κολλήσει. Είναι αντικολλητική βέβαια, δεν νομίζω να κολλήσει. Θα βάλουμε τώρα το μείγμα εδώ πέρα για να το βάλουμε στο φούρνο να το ψήσουμε. Επειδή η δικιά μου η φόρμα είναι λίγο μικρή, έχει κάποιες φόρμες που είναι λίγο μεγαλύτερες από αυτήν, αν περισσέψει μείγμα θα το βάλω σε άλλη μια φόρμα, θα κάνω 2 κεκάκια. Τα 2 τρίτα της φόρμας. Το λέω πάντα. Κοιτάξτε, είναι έτοιμο. Τα 2 τρίτα της φόρμας είναι έτοιμο το κέικ κάστανο, θα το βάλω στο φούρνο. Στους 180 βαθμούς, πάνω κάτω όλος ο φούρνος, για 50 λεπτάκια. Δεν θα ανοίξετε το φούρνο καθόλου, γιατί θα κάτσει το κέικ. Θα το αφήσετε 50 λεπτά να ψηθεί πολύ ωραία και θα το βγάλετε να κρυώσει, να το αναποδογυρίσετε, να πέσει. Πρώτα ο Θεός να μην χαλάσει, να μην μας φύγει κανένα κομμάτι και μετά θα είμαστε εδώ για να το διακοσμήσουμε από πάνω, γιατί θα φτιάξω και μια γκανάζ από πάνω να ρίξουμε, μια λευκή γκανάζ και να το δοκιμάσουμε. Πάμε να το ψήσουμε. Το κέικ μας έχει ψηθεί και πάμε να κάνουμε την γκανάζ. Έχουμε τώρα πάρει μια λευκή σοκολάτα 150 γραμμάρια και μία κρέμα γάλακτος 150 γραμμάρια. Ουσιαστικά για να κάνετε γκανάζ σοκολάτα, είτε με λευκή είτε με καφέ σοκολάτα, θα πρέπει να είναι η ίδια η ποσότητα. Αν είναι π.χ. 200 γραμμάρια η σοκολάτα σας, 200 γραμμάρια και η κρέμα γάλακτος. Εμένα αυτή τη στιγμή είναι 150 και 150. Έχουμε ζεστάνει πάρα πολύ καλά τη κρέμα γάλακτος και τη ρίχνουμε πάνω από τα κομματάκια σοκολάτας. Τα έχουμε κάνει, δεν την αφήσαμε ολόκληρη τη σοκολάτα, την κάναμε κομματάκια. Αχνίζει κιόλας και ανακατεύουμε σιγά σιγά, προσεκτικά να μην καούμε, για μένα το λέω, να λιώσει η σοκολάτα κουβερτούρα, λευκή σοκολάτα εγώ πήρα. Έχουν ψηθεί τα κέικ μου γιατί γίνανε 2. Επειδή η φόρμα μου ήταν μικρή όπως σας είπα, έκανα ένα κανονικό κέικ και έκανα και ένα πιο μικρό, αυτό εδώ πέρα, με την υπόλοιπη ζύμη, με το υπόλοιπο μείγμα που είχε μείνει. Θέλει λίγο υπομονή, 5 λεπτάκια, για να μπορέσει να ενσωματωθεί η κρέμα γάλακτος στη σοκολάτα. Η γκανάζ είναι έτοιμη. Θα τη βάλουμε σε ένα δοχείο εδώ δίπλα για να μπορέσουμε να την περιχύσουμε πάνω από το κέικ. Ωπω, λιωμένη σοκολάτα, τέλεια. Ψήθηκε ωραία. Αυτό είναι το κέικ μας, έγινε πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλουμε τώρα από πάνω την γκανάζ που φτιάξαμε και έχω κρατήσει και μερικά κάστανα από τα βρασμένα για να βάλουμε από πάνω έτσι για ντεκόρ να φαίνεται ότι είναι κέικ κάστανου. Άρα παίρνουμε τη σοκολάτα. Χύνουμε από πάνω. Ωπω παιδιά! Μου φαίνεται πολύ ωραίο.
Τι λέτε, είναι ωραίο. Βάζουμε και μερικά κάστανα από πάνω, έτσι εδώ να κολλήσουνε. Θα το βάλουμε σε μια άλλη πιατέλα, έτσι. Θα κόψουμε ένα κομμάτι να το δοκιμάσουμε. Να σας το δείξω. Κοιτάξτε μέσα πως είναι. Φαίνονται τα κάστανα. Εδώ δίπλα να το δοκιμάσουμε. Από πάνω. Έχει και τη λευκή σοκολάτα. Όντως, πολύ ωραίο το κάστανο. Ήταν και πολύ καλά βρασμένο. Ψήθηκε και με το κέικ. Και η λευκή σοκολάτα από πάνω είναι πάρα πολύ ωραία. Μόνο που με το που τη ρίξαμε, την απορρόφησε κατευθείαν το κέικ, αλλά δίνει πάρα πολύ ωραία γεύση. Αφράτο, γευστικό, τραγανό απ' έξω. Ήρθε και η λευκή σοκολάτα, ρούφηξε έτσι, έδωσε και άλλη διάσταση. Κέικ κάστανο με λευκή σοκολάτα. Πάρα πολύ ωραίο. Άμα το φτιάξετε, να βγάλετε και μια φωτογραφία να μου το στείλετε, να το ανεβάσετε στην κοινότητα να το δούμε. Εύχομαι να φτιάξετε αυτή την φθινοπορεινή συνταγή με τα κάστανα, να κάνετε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις όταν εγώ ποστάρω και ανεβάζω μία συνταγή. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε φυσικά συνέχεια αυτές τις ωραίες συνταγές που σας δίνω και τα λέμε σε μια επόμενη συνταγή. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!